Ήταν μια υπόθεση που για δεκαετίες παρέμενε στο σκοτάδι. Ένα έγκλημα που οδήγησε έναν άνθρωπο στη φυλακή για 100 χρόνια. Και στοιχεία που σύμφωνα με τους υπερασπιστές του δεν παρουσιάστηκαν ποτέ στο δικαστήριο. Μαρτυρίες που άλλαξαν με το χρόνο. Ιατροδικαστικές εκθέσεις που αγνοήθηκαν. Και μια δίκη που, όπως λέμε σήμερα όσοι την επανεξετάζουν, ίσως να μην ήταν ποτέ δίκαιη. Για τον Βίνσεντ Σίμονς, η καταδίκη του το 1977 δεν ήταν το τέλος της ιστορίας. Ήταν η αρχή ενός αγώνα που θα κρατούσε ολόκληρο. Το 1977, ένα δικαστήριο στη Λουιζιάννα έκρινε τον Βίνσεντ Σίμονς ένοχο για 2 απόπειρες βιασμού. Η απόφαση ήταν ομόφωνη. Η ποινή σκληρή. 2 συνεχόμενες ποινές των 50 ετών, 100 χρόνια πίσω από τα κάγκελα. Οι βασικές μαρτυρίες προήλθαν από 3 άτομα, την Κάρεν, τη Σάρον και τον Κιθ. Και οι 3 κατέθεσαν ότι αναγνώρισαν τον δράστη, ότι ήξεραν το όνομά του, ότι τους είχε πει να τον αποκαλούν Σίμονς. Ο ίδιος, από την πρώτη στιγμή αργότερα, άρχισαν να εμφανίζονται σοβαρά ερωτήματα. Τι ακριβώς είχε ακούσει το σώμα των ενόρκων? Ποια στοιχεία παρουσιάστηκαν και ποια όχι? Σύμφωνα με μεταγενέστερα έγγραφα, οι αρχικές καταθέσεις των μαρτύρων στην αστυνομία ήταν διαφορετικές. Στην πρώτη τους επαφή με τις αρχές, δεν μπορούσαν να αναγνωρίσουν τον δράστη. Δεν ανέφεραν κανένα όνομα. Και υπήρχε και κάτι ακόμα. Μία ιατροδικαστική έκθεση. Ένα έγγραφο που, όπως θα αποκαλυπτόταν αργότερα, δεν παρουσιάστηκε ποτέ στη δίκη. Ο Βίνσεντ Σίμονς δεν σταμάτησε να παλεύει. Μέσα από τη φυλακή υπέβαλε δεκάδες αιτήματα. Προσφυγές σε πολιτιακά και ομοσπονδιακά δικαστήρια. Ακόμα και στο ανώτατο δικαστήριο. Κανένα δεν έγινε δεκτό. Για χρόνια, καμία αρχή δεν έκρινε ότι υπήρχαν αρκετά νέα στοιχεία για να ξανανοίξει η υπόθεση. Η τελευταία του ελπίδα φαινόταν να είναι το Συμβούλιο Αποφυλάκησης. Το 1997, 20 χρόνια μετά την καταδίκη του, παρουσιάστηκε μπροστά. Το Συμβούλιο Αποφυλάκησης εξέτασε την υπόθεση του Βίνσεντ Σίμονς το 1997. Ήταν η πρώτη φορά μετά από 20 χρόνια που του δινόταν η ευκαιρία να μιλήσει δημόσια. Ο Σίμονς υποστήριξε ξανά ότι ήταν αθώος. Μίλησε για τις ασυνέπειες της μαρτυρίες, για στοιχεία που, όπως είπε, δεν παρουσιάστηκαν ποτέ στη δίκη. Τα μέλη του Συμβουλίου άκουσαν, αλλά η απόφαση ήταν ξεκάθαρη. Το αίτημα αποφυλάκησης απορρίφθηκε. Για τον Σίμονς, αυτό σήμαινε ότι ο δρόμος προς την ελευθερία παρέμενε κλειστός και ότι η υπόθεσή του θα συνέχιζε να ξεχνιέται πίσω από τα τείχη της φυλακής. Χρόνια αργότερα, η υπόθεση άρχισε να κοιμείται ξανά. Νομικοί και ερευνητές άρχισαν να εξετάζουν τα παλιά αρχεία. Έγγραφα που είχαν μείνει θαμμένα για δεκαετίες ήρθαν στο φως. Ανάμεσά τους, η ιατροδικαστική έκθεση που δεν παρουσιάστηκε ποτέ στη δίκη. Σύμφωνα με το περιεχόμενό της, τα ευρήματα δεν επιβεβαίωναν τις κατηγορίες. Δεν υπήρχαν σαφή στοιχεία που να συνδέουν τον Σίμονς με τις επιθέσεις. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια υπήρχε κάτι χειροπιαστό, κάτι που θα μπορούσε να αλλάξει τα πάντα. Η υπόθεση του Βίνσεντ Σίμονς δεν είχε τελειώσει. Μετά την αποκάλυψη των νέων στοιχείων, ξεκίνησε επίσημα η επανεξέταση της υπόθεσης. Δικηγόροι ανέλαβαν να μελετήσουν ξανά τα πρακτικά της δίκης. Οι καταθέσεις συγκρίθηκαν λέξη προς λέξη. Οι ημερομηνίες ελέγχθηκαν. Και οι ασυνέπειες έγιναν πλέον αδύνατο να αγνοηθούν. Μαρτυρίες που είχαν παρουσιαστεί ως βέβαιες αποδείχτηκαν ασταθείς. Λεπτομέρειες άλλαξαν με τον χρόνο. Και κρίσιμα σημεία δεν τέριαζαν πια με τα επίσημα έγγραφα. Για πρώτη φορά, η καταδίκη του Βίνσεντ Σίμονς έμοιαζε να κρέμεται από μια... Η επανεξέταση της υπόθεσης οδήγησε τελικά σε μια κρίσιμη ακρόαση. Για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες, το δικαστήριο κλήθηκε να αποφασίσει αν είχε γίνει λάθος. Οι δικηγόροι παρουσίασαν τα νέα στοιχεία, τις αντιφάσεις στις μαρτυρίες και την ιατροδικαστική έκθεση που είχε αποκλειστεί από την αρχική δίκη. Η εισαγγελία αντέδρασε. Υποστήριξε ότι η αρχική απόφαση ήταν σωστή, ότι οι ένορκοι είχαν κρίνει με βάση όσα γνώριζαν τότε. Η αίθουσα παρέμεινε σιωπηλή, καθώς οι δικαστές αποσύρθηκαν για να αποφασίσουν. Το μέλλον του Βίνσεντ Σίμονς βρισκόταν για άλλη μια φορά. Η απόφαση ανακοινώθηκε χωρίς καθυστέρηση.
Το δικαστήριο αναγνώρισε ότι υπήρχαν σοβαρά προβλήματα στην αρχική δίκη. Οι μαρτυρίες κρίθηκαν αναξιόπιστες και η απουσία της ιατροδικαστικής έκθεσης χαρακτηρίστηκε καθοριστική. Μετά από δεκαετίες στη φυλακή, η καταδίκη του Βίνσεντ Σίμονς ακυρώθηκε. Το δικαστήριο διέταξε την άμεση αποφυλάκησή του. Για τον Σίμονς, η στιγμή ήταν σχεδόν εξωπραγματική. Ένας άνθρωπος που είχε καταδικαστεί να περάσει ολόκληρη τη ζωή του στη φυλακή, έβγαινε επιτέλους. Η αποφυλάκηση του Βίνσεντ Σίμονς δεν μπορούσε να επιστρέψει τα χρόνια που χάθηκαν. Δεκαετίες ζωής είχαν περάσει πίσω από τα τείχη της φυλακής. Έξω, ο κόσμος είχε αλλάξει. Η οικογένειά του είχε μεγαλώσει χωρίς εκείνον και η ζωή που άφησε πίσω του δεν υπήρχε πια. Ο Σίμονς προσπάθησε να προσαρμοστεί, να ξαναχτίσει την καθημερινότητά του, να βρει νόημα μετά από μια άδικη καταδίκη. Η υπόθεσή του έγινε σύμβολο, μια υπενθύμηση ότι το σύστημα μπορεί να αποτύχει και ότι η δικαιοσύνη, μερικές φορές, αργεί πολύ να έρθει.